Κάθε προσδοκία ξεπέρασε την περασμένη Κυριακή η επιτυχία του 8ου Διεθνούς Ποσειδώνυμου Ημαραθωνίου που πραγματοποιήθηκε υπό την αιγίδα του Δήμου Παλαιού Φαλήρου σε μια όμορφη διαδρομή κατά μήκος της παραλιακής ζώνης του Φαληρικού Όρμου και η Νόβα στήριξε και φέτος τη διοργάνωση ως χορηγός επικοινωνίας. Ο 8ος ημιμαραθώνιος έχει γίνει θεσμός και αυτό οφείλεται το ότι ορισμένοι άνθρωποι έχουν μεράκι και πάθος. Και όταν έχεις αυτές τις δύο περιπτώσεις όλα πάνε καλά. Κάθε χρόνο έχουμε περισσότερες συμμετοχές και έχουμε φτάσει στο σημείο να έρχονται να συμμετέχουν άνθρωποι από όλη την Ευρώπη και θα σας πω ότι τελευταία έχουμε αρχίσει και έχουμε από την Ιαπωνία και από την Κίνα. Χιλιάδες δρομείς από την Ελλάδα και το εξωτερικό, μικροί και μεγάλοι, έτρεξαν στην Αττική Ριβιέρα και διασκέδασαν συμμετέχοντας στους παράλληλους αγώνες του 8ου Διεθνούς Ποσειδώνυμου Μαραθωνίου. Μαζί με τους αγώνες τους δρομικούς γίνονται και εκδηλώσεις πολιτισμού, όπως ο Πανελλήνιος Διαγωνισμός Παιδικής Ζωγραφικής για παιδιά 4 έως 14 χρόνων με θέμα το τρέξιμο. Η διαδρομή είναι υπέροχη. Κάθε φορά και οι διοργανωτές βελτιώνονται και γενικά είναι πολύ ωραίο να τρέχεις και να βλέπεις και θάλασσα. Η επικοινωνιακή υποστήριξη της διοργάνωσης αλλά και η συμμετοχή της Nova Sports Running Team εντάσσονται στις δράσεις κοινωνικής ευθύνης της Nova και αποτελούν έμπρακτη απόδειξη της επιλογής της να προωθεί σταθερά την αξία του ερασιτεχνικού αθλητισμού. Το πλαίσιο κοινωνικής στήριξης που επιλέγει η Νόβα στον πυλώνα ερασιτεχνικού αθλητισμού, που είναι τα δρομικά αγωνίσματα, είναι πολύ σημαντικό να συνεχίσουμε να το στηρίζουμε και να μπορέσουμε μέσα από αυτό να σηκωθούν όλοι από την πολυθρόνα τους, από τον καναπέ τους και να βγουν έξω, γιατί η άθληση πραγματικά είναι ζωή. Τέτοια πράγματα τα στηρίζουν μόνο κανάλια ιδιωτικά. Εάν είχαμε κανένα κυτρινισμένο, κανένα τραυματισμό ή οτιδήποτε άλλο, θα τρέχανε πρώτα να πουλήσουν χολή και όχι το ίδιο το άθλημα. Ευχαριστώ Νόβα για αυτό που κάνεις. Η Νόβα είναι πάντα πρωτοπόρα, αγκάλιασε τον αγώνα μας στο Ποσειδώνιο Μαραθώνιο για άλλη μια χρονιά και είναι ιδιαίτερα σημαντικό για την πόλη μας, γιατί με την προβολή που κάνετε όλο και περισσότεροι άνθρωποι έρχονται όχι για να γίνουν νικητές, για να γίνουν νικητές ζωής. Τη Nova Sports Running Team απαρτίζουν εργαζόμενοι, φίλοι και συνεργάτες με κάπτεν τον Περικλή Ιακωβάκη, ο οποίος καθοδηγεί την ομάδα σε δρομικά events ανά την Ελλάδα, πετυχαίνοντας σημαντικές διακρίσεις και πρωτιές. Η Nova Sports Running Team, τρέχοντας σε 3 διαφορετικές διαδρομές του 8ου Διεθνούς Ποσειδώνυμου Μαραθωνίου, κατέλαβε τη δεύτερη θέση για την πολυπληθέστερη συμμετοχή στη διοργάνωση, ενώ πανηγύρισε και 2 μετάλλια στο βάθρο των νικητριών του αγώνα των 5 χιλιόμετρων με την Βασιλική Παπαγεωργίου και την Κωνσταντίνα Ραυτοπούλου. Η Nova Sports Running Team είναι εδώ, οι εργαζόμενοι της εταιρείας είναι εδώ, αγωνίζονται και αυτοί συμμετέχουν στη γιορτή, γυμνάζονται, κάνουν καλό κυρίως στον εαυτό τους και συμμετέχουν και στο μήνυμα στο οποίο λέει ότι τα κανάλια Nova στηρίζουν τον αθλητισμό. Έχουμε βραβευτεί αυτή τη φορά σαν η πολυπληθέστερη ομάδα και φέτος και πέρυσι. Αισθανόμαστε πάρα πολύ καλά, αισθανόμαστε ότι κάνουμε αυτό που πραγματικά θέλει ο κόσμος, δηλαδή να βγει και να αθληθεί. Έχουμε 2 νίκες από κορίτσια της ομάδας μας, είμαστε πάρα πολύ περήφανοι γι' αυτό. Πιστεύουμε ότι την επόμενη φορά θα έχουμε ακόμα περισσότερες. Εγώ από πλευράς μου νιώθω πάρα πολύ όμορφα και χαίρομαι, ελπίζω να συνεχιστεί όλο αυτό με όλη την ομάδα, με όλα τα παιδιά για να έχουμε πάντα νίκες, πρωτιές. Χαίρομαι που αγωνίζομαι για την εταιρεία στην οποία εργάζομαι. Βασικά έτσι ξεκίνησα να τρέχω, ήθελα να εκπροσωπώ την Nova. Από εκεί και πέρα ό,τι καταφέρουμε καλό είναι, αλλά πάντα μετράει η συμμετοχή.